Κύριοι, έχω την απόλυτη προσοχή σας, γιατί σήμερα θέλουμε να σας δείξουμε πώς μπορείτε να απογειώσετε την αυτοπεποίθησή σας στο κρεβάτι. Άνδρες σε όλη την Ελλάδα και τον κόσμο είδαν θεαματικά αποτελέσματα και εσύ μπορείς να είσαι ο επόμενος. Το Size Genetics είναι μια επαναστατική ιατρική συσκευή, κλινικά δοκιμασμένη και πιστοποιημένη, αποδεκτή και εγκεκριμένη από ειδικούς του χώρου της υγείας. Έχει επίσης ιστορικό περίπου 2 δεκαετιών στην ενίσχυση της αυτοπεποίθησης των ανδρών. Η μεγέθυνση του ανδρικού μορίου είναι δυνατή. Γιατροί, ειδικοί στον χώρο της υγείας και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όλοι συμφωνούν. Η συσκευή Size Genetics μπορεί με ασφάλεια και άνεση να επιμικρύνει το ανδρικό μέλος μερικά εκατοστά μόλις μέσα σε λίγους μήνες. Και έχει και εγγύηση 6 μηνών, χωρίς ερωτήσεις, χωρίς περίπλοκες διαδικασίες. Είναι αλήθεια ότι πολλοί άνδρες όπως εσύ αναρωτιούνται για τη μεγέθυνση του ανδρικού μορίου. Στο παρελθόν, οι μόνες επιλογές ήταν η ριζική χειρουργική επέμβαση, τα χάπια και άλλα σκευάσματα αμφιβόλου αποτελεσματικότητας ή οι δύσχρηστες συσκευές που καταλήγουν στα σκουπίδια μετά από μερικές απογοητευτικές χρήσεις. Η συσκευή Size Genetics δεν έχει καμία σχέση με τα παραπάνω. Έφερε την επανάσταση στο χώρο της ιατρικώς πιστοποιημένης ενίσχυσης του ανδρικού μέλους. Η συσκευή SG είναι δοκιμασμένη και εγκεκριμένη και το πιο σημαντικό, έχει βοηθήσει χιλιάδες άνδρες να μεγεθύνουν και να επιμικρύνουν το μόριό τους. Άνδρες όπως εσύ, εδώ στην Ελλάδα. Η Size Genetics έχει αλλάξει τη ζωή σε περισσότερους από 50.000 πελάτες. Η συσκευή έχει αναφερθεί από ιατρικά περιοδικά, το ανδρικό περιοδικό GQ, την εφημερίδα Daily Express και την τηλεόραση σε ολόκληρο τον κόσμο. Το Size Genetics έχει δοκιμαστεί επανειλημμένως από τους ειδικούς των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ο James Mullinger του GQ επιμίκυνε το μόριό του κατά 1,25 εκατοστά όσο δοκίμαζε τη συσκευή. Ο Jonathan Ross την αποκάλεσε την Rolls Royce των μεθόδων επιμίκυνσης και στην εκπομπή του Channel 4 Extreme Male Beauty, ο Tim Shaw επίσης μεγέθυνε το μόριό του κατά 1,25 εκατοστά χρησιμοποιώντας το SG για μόλις 2 εβδομάδες. Η συσκευή Size Genetics εφευρέθηκε από το γνωστό σε θέματα μεγέθυνσης ανδρικών μορίων πλαστικό χειρουργό Dr. Jorn Siana με στόχο την ενδυνάμωση και επιμίκυνση του ανδρικού μέλους. Από την πρώτη μέρα το SG έγινε απίστευτα δημοφιλές στους ειδικούς του χώρου της υγείας, τόσο στην Ελλάδα όσο και σε ολόκληρο τον κόσμο. Η συσκευή SG λειτουργεί εφαρμόζοντας διαρκή και συνάμα ευχάριστη πίεση σε όλο το μήκος του πέους. Με το χρόνο αυτή η διαδικασία μπορεί να επιφέρει μικροσκοπικές αποξέσεις και διαιρέσεις των κυττάρων. Αυτές οι διαιρέσεις μπορεί να οδηγήσουν σε ανάπτυξη σημαντικού αριθμού νέων ιστών και επομένως στην επιμίκυνση και ενδυνάμωση του οργάνου. Το Size Genetics δεν είναι σαν τις άλλες συσκευές παλινδρόμησης που κυκλοφορούν στην αγορά. Ενώ τα περισσότερα προϊόντα προσφέρουν απλώς μερική προσαρμογή, ο επιμικρυντής SG έχει ένα επαναστατικό σύστημα προσαρμογής 16 βαθμίδων, διασφαλίζοντας έτσι τη μέγιστη δυνατή άνεση. Η άνεση έχει μεγάλη σημασία στη μακροπρόθεσμη χρήση. Γιατί να ξοδέψει κανείς μια περιουσία σε κάτι που μοιάζει περισσότερο με συσκευή βασανισμού παρά με ιατρική συσκευή? Διαλέξτε ένα προϊόν που θα σας κάνει να αισθάνεστε άνεση και ευχαρίστηση. Το Size Genetics είναι η μόνη συσκευή με σύστημα προσαρμογής και ρύθμισης 16 βαθμίδων και τεχνολογία MDA που επιτρέπει την πλήρη περιστροφή της συσκευής προς σχεδόν κάθε γωνία. Όσο πιο άνετα είστε, τόσο περισσότερο κερδίζετε σε μήκος. Η συσκευή SG έρχεται σε εσάς με όλο τον εξοπλισμό που χρειάζεστε. Οι συσκευές Size Genetics χρησιμοποιούνται σε όλο τον κόσμο, από την Ελλάδα έως τη ΣΥΠΑ και τη Μεγάλη Βρετανία, σε κάθε χώρα του κόσμου. Παντού υπάρχει μια ιστορία επιτυχίας για τη συσκευή Size Genetics και η δική σας μπορεί να είναι η επόμενη. Είμαστε τόσο σίγουροι ότι εσείς και η σύντροφός σας θα ενθουσιαστείτε με τα αποτελέσματα που συμπεριλάβαμε στη συσκευή εγγύηση 180 ημερών. Εάν για οποιονδήποτε λόγο δεν είστε ικανοποιημένοι με τα αποτελέσματα, στείλτε την μας πίσω για να λάβετε επιστροφή χρημάτων. Και αν αυτό δεν είναι αρκετά δελεαστικό για να έχουμε την προσοχή σας, δείτε και την προσφορά μας για μια δωρεάν συσκευή. Μπορείτε να αποκτήσετε δωρεάν μια συσκευή Size Genetics, απλά στέλνοντας μας φωτογραφίες και τη μαρτυρία της δικής σας ιστορίας επιτυχίας. Όταν αγοράζετε μια συσκευή Size Genetics, έχετε πρόσβαση στην ομάδα υποστήριξης, η οποία θα είναι δίπλα σας σε κάθε σας βήμα για να απαντά τις ερωτήσεις σας και να σας καθοδηγεί. Δραστικά αποτελέσματα είναι εφικτά και το διαδικτυακό φόρουμ μας σας επιτρέπει να επικοινωνείτε και με άλλους χρήστες του SG στην Ελλάδα και το εξωτερικό για να μοιραστείτε τα δικά σας θεαματικά αποτελέσματα. Η χρέωση της πιστωτικής κάρτας είναι εντελώς εμπιστευτική. Κάντε την παραγγελία σας 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα. Και επειδή είστε κάτοικος Ελλάδας, θα λάβετε τη συσκευή SG χωρίς έξοδα αποστολής, γρήγορα και διακριτικά.
Παραγγέλνοντας το Size Genetics Ultimate System, λαμβάνετε την επαναστατική συσκευή επιμύκηνσης ανδρικού μωρίου, το σύστημα ρύθμισης με τις 16 βαθμίδες, πολυτελή δερμάτινη θήκη με κλειδαριά ασφαλείας, θήκη ταξιδίου, DVD ασκήσεων για το πέος, το ενυδατικό Revita για εφαρμογή μετά από κάθε χρήση, την πούδρα Traction Plus, διαδικτυακό DVD για καλύτερο σεξ, DVD οδηγιών χρήσης, ηλεκτρονικά βιβλία για καλή φυσική κατάσταση και συμβουλές φλερτ, εξοπλισμό καθαρισμού, κουτί με ανταλλακτικά εξαρτήματα, διαδικτυακή πρόσβαση στο Penis Health και πολλά ακόμη. Χρησιμοποιήστε τον κωδικό GREASE για να λάβετε 30 ευρώ έκπτωση. Μην αφήνετε το μέγεθος να σας κρατά μακριά από τις χαρές της ζωής. Γιατροί, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και οι άνδρες που γνωρίζουν, όλοι συμφωνούν πως η μεγέθυνση του ανδρικού μωρίου είναι εφικτή. Ξεκινήστε κι εσείς να γίνεστε μεγαλύτερος και δυνατότερος με τη μόνη συσκευή που έχει σύστημα προσαρμογής 16 βαθμίδων και εγγύηση 180 ημερών. Αποκτήστε την αυτοπεποίθηση που πάντοτε επιθυμούσατε. Ξεκινήστε σήμερα κιόλας με το Size Genetics.